περνάει και κουνιέται. Κάτσε να βλέπω κι εγώ. Επικεντρώνουμε στα εσώρουχα, αλλά το... Μάλλον πρέπει να, πώς να την πάρω τώρα, Τώρα αυτό να την προλάβεις μέχρι κάτω, να πούμε αυτό. Προλάβω και εδώ δεν παίρνει αυτό, δεν βγάλει λήψη. Ναι. Altijd είχα απορία γιατί δεν τους βλέπαμε, αλλά είναι στην κάτω, δεν φαίνονται. Πολύ κρατιέται από τα σίδερα. Δες μας σε κατηγορούν. Όλε! Κάτσε να ανοίξω άμα είναι εδώ στο πλάνο, γιατί αλλιώς δεν θα προλάβουμε τίποτε. Ένα γκολ! Πού πήγε άλλη? Από εδώ είναι. Μία από εδώ, μία από εκεί πάει, Ρενάτη. Το έκανε ρε μαλάκα, το έκανε. Το έκανε η Παλαβή, λέμε. Καλή βγήκε, εγώ δεν το έχασα. Μανούλα. Μαμά! Μπράβο! Έτσι να παραταθεί η αγωνία. Κουρεύους. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο, Δέσποινα! Να το. Τέλεια, τέλεια. Τράβηξε και γύρισε. Μπράβο! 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 Τώρα είναι που δεν θα πέσω. Εγώ πέσω κι έτσι. Τα εσώρουχα, εντάξει! Γαμώ το. Για κοίτα λίγο πάνω. Σούπερ. Την πήρες, εντάξει. Ναι. Ωραίος. Το πρόλαβα όλο το άλμα, Το κανονικά. τελεφερίκ. Και εγώ μιλάμε, πήρα πολύ καλή φωτογραφία. Προλαβαίνουμε ή θα περάσει πρώτα? Να μου περάσει και από το χέρι του μεταξύ για να μου φύγει, να πούμε. Ναι ρε, κι εγώ. Ποτέ δεν ξέρεις. Κάτσε να δούμε πόσο μακριά είναι. Μπράβο! Εντάξει, τα πόδια υπάρχουν ακόμα, μπορεί να πατήσεις. Τι λέει?
Δεν μ' άρεσε, λέει, λεφτά επιστρέφεται. Κάτσε μαλάκι, γιατί ο καφέ θα γίνει... Βάλ' τον εδώ, κοίτα, έχει τη σκιά. Ναι. Τι λέει? Τι να πει ρε, τη βλέπεις αυτή έχει χεστεί, αλλά από τη χαρά της. Να σου πω, εσένα όλα κρατεύω. Όχι ρε. Να τον περιμένουμε. Χάσατε που δεν το κάνετε. Είναι τέλειο. Είναι τέλειο. Δεν πάω να το περιγράψεις έτσι. Τι, τώρα περιμένει να περάσει το καράβι. Πώς είσαι τώρα, είσαι Όχι, χαλαρή είμαι. χαλαρή είσαι. Διακοπή λόγω καραβιού να πούμε. Να πιάσω να δω αν είναι χαλαρή, κατάλαβες.